Γεια σας, είμαι η καθηγήτρια με το Παπηγιόν. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Κάντε εγγραφή και like αν σας αρέσουν τα περιεχόμενα των βίντεο που ανεβάζω. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που σχετίζεται με τη 17η Νοεμβρίου. Σχετικά με τα ιστορικά της γεγονότα, μπορείτε να ανατρέξετε σε βίντεο το οποίο θα έχω ή εδώ πάνω. Θα το δείτε στην οθόνη. Εμείς δεν θα πούμε τα ιστορικά γεγονότα της επτάχρονης δικτατορίας 1967 μέχρι 1974 που επιβλήθηκε στην Ελλάδα, αλλά θα μιλήσουμε για το τι είναι δικτατορία. Θα κάνουμε ένα μάθημα σήμερα, όχι πυρηνική φυσική, πολύ απλό. Τι είναι δικτατορία, πότε καταλαβαίνουμε ότι έχουμε δικτατορία. Βέβαια, εμείς σήμερα είμαστε πολύ τυχεροί γιατί ζούμε σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα, έτσι, που έχουμε ηγέτες οι οποίοι ενδιαφέρονται για το καλό μας προστατεύουν. Δεν αναφέρομαι στο σήμερα εννοείται. Έχουμε και την αγαπημένη μας δίκη καλεσμένη, η οποία μπορεί να παρεμβαίνει σε κάποια θέματα που θα αναφέρουμε. Ναι, κάτι θέλει να πει. Ναι, λέει για τη δημοκρατία σήμερα. Πού πήγε? Διακοπές, όχι διακοπές. Μετανάστευσε, λέει. Τι εννοείς? Λέει μετανάστευσε στη Σουηδία, δεν ξέρω. Θα επιστρέψει κάποια στιγμή, λες? Μόνο αν η δικαιοσύνη βγάλει, βλέπετε είναι τυφλή, μόνο αν η δικαιοσύνη βγάλει αυτό εδώ από μπροστά, το πανίτι είναι αυτό τέλος πάντων, και αποκτήσει ξανά τα μάτια της. Καλά. Δεν ξέρω τι θέλει να πει, δεν έχω καταλάβει. Ας κάνουμε το μάθημά μας. Πότε έχουμε δικτατορία? Λοιπόν, με βάση ένα άρθρο το οποίο βρήκα πολύ απλό, γραμμένο από τους εκδότες της εγκυκλοπαίδειας Μπριτάνικα, θα πούμε τι είναι δικτατορία. Μπορείτε να το βρείτε το άρθρο αυτό στο ίντερνετ. Πολύ εύκολα πράγματα. Λοιπόν, είναι γραμμένο στα αγγλικά, θα το διαβάζω στα αγγλικά, θα το μεταφράζω στα ελληνικά. Στην αρχή ξεκινά, μας δίνει τον ορισμό για το τι είναι δικτατορία. Στη συνέχεια κάνει ιστορική αναδρομή, αναφέρεται στις δικτατορίες του 19ου αιώνα, του 20ου αιώνα κυρίως. Δικτατορίες όχι μόνο φασιστικές, έτσι, αλλά και κομμουνιστικές. Φασιστική, για παράδειγμα, είχαμε εμείς το 1967 μέχρι το 1974. Κομμουνιστική, για παράδειγμα, είναι η Σοβιετική Ένωση, μία μορφή κομμουνιστικής δικτατορίας. Τέλος πάντων, για να ξεκινήσουμε. Τι είναι δικτατορία? Dictatorship form a government in which one person or a small group possesses absolute power without effective constitutional limitations. Η δικτατορία, λέει, η δικτατορία διαμορφώνει μια κυβέρνηση στην οποία ένα πρόσωπο ή μια μικρή ομάδα κατέχει απόλυτη εξουσία χωρίς αποτελεσματικούς συνταγματικούς περιορισμούς. Δηλαδή, ουσιαστικά δεν υπάρχει σύνταγμα, καταλύεται. Είτε το σύνταγμα το διαμορφώνουμε εμείς όπως θέλουμε. Δηλαδή, αυτή η μικρή ομάδα που επιβάλλει δικτατορία διαμορφώνει όπως θέλει το σύνταγμα και τους νόμους. Έχω παραβλέψει κάποια σημεία, την ιστορική αναδρομή δεν θα την κάνουμε. Λοιπόν, παρακάτω αναφέρει κάποια χαρακτηριστικά της δικτατορίας. The crucial elements of both were the identification of the state with a single mass party and of the party with its charismatic leader. Βασιζόμαστε σε ένα πρόσωπο δηλαδή, το οποίο από τον απλό λαό τη μάζα θεωρείται και χαρισματικό. The use of an official ideology to legitimize and maintain the regime. Ναι, χρησιμοποιεί μία επίσημη ιδεολογία για να νομιμοποιήσει και να διατηρήσει το καθεστώς. The use of terror and propaganda to suppress dissent and stifle opposition. Τη χρησιμοποίηση, η δικτατορία δηλαδή χρησιμοποιεί τρόμο και προπαγάνδα για να καταστήλει τη διαφωνία και να πνίξει την αντιπολίτευση ή την όποια αντίθεση τέλος πάντων. And the use of modern science and technology to control the economy and individual behavior. Και λέει εδώ ότι η δικτατορία χρησιμοποιεί την μοντέρνα επιστήμη, τη σύγχρονη επιστήμη και την τεχνολογία για να ελέγξει την οικονομία και την ατομική συμπεριφορά. Θες να πεις κάτι, Δίκη? Όχι. Θα συνεχίσουμε.
during times of domestic or foreign crisis, even more constitutional governments have conferred emergency powers on the chief executive. Κατά τη διάρκεια κάποιας εσωτερικής ή εξωτερικής ξένης κρίσης, όλο και περισσότερες συνταγματικές κυβερνήσεις απονέμουν δυνάμεις σε έναν αρχηγό, τέλος πάντων, στον δικτάτορα, λόγω μιας επίγουσας κατάστασης. And in some notable cases, this provided the opportunity for duly elected leaders, και αυτό λέει παρέχει την ευκαιρία για να εκλεγούν αυτοί οι ηγέτες, τέλος πάντων, to overthrow democracy, να ανατρέψουν τη δημοκρατία, λόγω της επίγουσας κατάστασης, έτσι, and rule dictatorially thereafter. Και να κυβερνήσουν δικτατορικά από εκεί και έπειτα. Δηλαδή μπορεί να περάσει αυτή η κρίσιμη κατάσταση η οποία ζούμε, αλλά οι αυταρχικές πολιτικές θα μείνουν. Πολύ ωραία. Αυτά όσον αφορά την δικτατορία και μερικά χαρακτηριστικά της. Μπορούμε να προσθέσουμε και κάποια, για παράδειγμα, όπως και στη δικτατορία του 1967-1974, είχαμε απαγορεύσεις κυκλοφορίας, περιορισμό της ελευθερίας γενικότερα, έλεγχος κάποιων καταστημάτων, αν αυτά τα καταστήματα τα έχουν αντιφρονούντες, δεν θα πρέπει να λειτουργούν, θα τα κλείσουμε και θα τους εξορίσουμε, ή θα έχουμε περιορισμούς και θα χωρίσουμε την κοινωνία σε δύο αντίπαλα στρατόπεδα, δηλαδή στον κομμουνιστή και στον φασίστα. Λοιπόν, οπότε, ναι, είναι φαινόμενα μιας δικτατορίας. Βέβαια, εμείς σήμερα είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που αυτά τα έχουμε ξεπεράσει, γιατί γνωρίζουμε την ιστορία μας και δεν συμβαίνουν. Γιατί λογικά αν συνέβαιναν δεν θα υπήρχε κάποια αντίδραση. Λέω εγώ τώρα. Δεν ξέρω. Μπορεί. Τέλος πάντων. Επίσης, σήμερα θέλω να προσθέσω και το μήνυμα του κυρίου εδώ πίσω. Φοβερή ταινία. V for Vendetta. Αυτή είναι η ταινία. Πολύ ωραία ταινία. Να τη δείτε, δεν θα κάνω spoiler, απλώς μεταφέρει ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα για τις κυβερνήσεις, για τους ανθρώπους. Ποιος φταίει για αυτή την κατάσταση, μας δίνει και αυτή την απάντηση. Ποιος φταίει όταν βρισκόμαστε σε ένα καθεστώς δικτατορίας? Φταίνουν οι κυβερνώντες, οι πολίτες, η κυρατούλα από το χωριό, η θεία Νίτσα από τα Άνω Λιώσια? Ποιος φταίει? Για να δούμε. There are of course those who do not want us to speak. Υπάρχουν φυσικά κάποιοι που δεν θέλουν να μιλάμε. Θέλω να σημειώσω και εδώ ότι έχω κάνει κάποιες αλλαγές στο κείμενο. Words will always retain their power. Οι λέξεις πάντα θα διατηρούν τη δύναμή τους. Words offer the means to meaning. Οι λέξεις προσφέρουν τα μέσα για να υπάρχει νόημα, κάτι να σημαίνει. And for those who will listen the enunciation of truth, και για όσους θα ακούσουν την έκφραση της αλήθειας, and the truth is, there is something terribly wrong with this country. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχει κάτι τελείως λανθασμένο σε αυτή τη χώρα. Κάτι τρομερά λανθασμένο σε αυτή τη χώρα. Cruelty and injustice, intolerance and oppression, σκληρότητα και αδικία, μυσαλλοδοξία και καταπίεση. You now have censors and systems of surveillance, coercing your conformity and submission. Τώρα έχετε αυτούς που σας λογοκρίνουν και συστήματα παρακολούθησης, εξαναγκάζοντας την συμμόρφωση και την υποταγή σας. How did this happen? Πώς συνέβη αυτό? Who's to blame? Ποιανού φταίξιμο είναι? Certainly there are those who are more responsible than others and they will be held accountable. Σίγουρα υπάρχουν κάποιοι που είναι περισσότερο υπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση από τους άλλους και θα λογοδοτήσουν. But again, truth be told, if you are looking for the guilty, you need only look into a mirror. Αλλά για να υποθεί η αλήθεια,
Αν θέλετε να βρείτε τον ένοχο, πρέπει μόνο να κοιτάξετε στον καθρέφτη σας. Δηλαδή, τι μας λέει εδώ με λίγα λόγια? Πρέπει να δούμε στον καθρέφτη μας. Γιατί εμείς είμαστε υπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση της δικτατορίας. Όποτε υπάρχει, δεν λέω για σήμερα. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση. Γιατί αφήνουμε τις τύχες μας λέγοντας ότι ναι, γνωρίζουν αυτοί τι κάνουν. Ενώ είναι οι υπηρέτες μας, έχουμε αφήσει τους υπηρέτες να γίνουν αφεντικά. Έχουμε αφήσει τις τύχες μας γιατί δεν καθόμαστε να σκεφτούμε. Γιατί βαριόμαστε να σκεφτούμε, γιατί θέλουμε το εύκολο, το εύπεπτο. Θέλουμε να διασκεδάζουμε, να περνάμε καλά. Πόσο με τρελαίνει όταν κάποιος μου λέει «Έλα μωρέ, εγώ θέλω να ζήσω το σήμερα. Τώρα δεν με νοιάζει για το αύριο. Τώρα να περάσουμε καλά. Και τα παιδιά σας θα ζήσουν εχμάλωτα μια ζωή». Γιατί θεωρείτε ότι οι άλλοι είναι ανώτεροι από εσάς και ότι αυτοί καθορίζουν τις τύχες σας. Ενώ θα πρέπει να τους ελέγχετε για να καθορίζετε εσείς τις τύχες σας. Αλλά δεν πειράζει, ας περάσουμε σήμερα καλά. Δεν μας νοιάζει το αύριο. Έλα μωρέ και τι έγινε. Πάμε να βγάλουμε κάμια selfie. Πάμε να κάνουμε επίδειξη τι λεφτά έχουμε και τι δεν έχουμε. Και πόσο ωραίο πισινό έχουμε και πόσο ωραίο μπροστινό έχουμε κτλ. Και συνεχίζει αυτός και λέει «I know why you did it». Απευθύνεται στο λαό και τους λέει «Ξέρω γιατί το κάνατε». Δηλαδή που αφήσατε τις τύχες σας στα χέρια τους. «I know you were afraid». Ξέρω ότι φοβηθήκατε. Who wouldn't be? Ποιος δεν θα ήταν φοβισμένος? War, terror, disease. Πόλεμος, τρομοκρατία, ασθένεια. Όλα αυτά που φοβίζουν τον άνθρωπο και τον κλείνουν δηλαδή στο καβούκι του και δεν αντιδρά. There were a myriad problems conspired to corrupt your reason and rob of your common sense. Υπήρξε μια μυριάδα προβλημάτων που συνομώτησε, τα παραπάνω που αναφέραμε, ώστε να διαφθαρεί η σκέψη σας και να κλαπεί από εσάς η κοινή λογική. Δηλαδή χάσατε, λέει, την κοινή λογική, τη λογική σας σκέψη, γιατί σας πότισαν με όλα αυτά τα προβλήματα που καθημερινώς καλείστε να αντιμετωπίσετε. Και θεωρείτε λογικό το παράλογο. Fear got the best of you. Ο φόβος πήρε το καλύτερο από εσάς. Ο φόβος φοβίζει ακόμα και τους μορφωμένους ανθρώπους, με περγαμηνές, με πτυχία, που ενώ λες «να, αυτός θα αντιδράσει, είναι μορφωμένος, έχει παιδεία», κάνει το ανάποδο. Γιατί φοβάται. Fairness, justice and freedom are more than words. Δικαιοσύνη και ελευθερία είναι κάτι περισσότερο από απλές λέξεις. They are perspectives. Είναι προοπτικές. So, if you have seen nothing, if the crimes of the government remain unknown to you, έτσι αν δεν έχετε δει τίποτα, αν τα εγκλήματα της κυβέρνησης είναι άγνωστα σε εσάς, then I would suggest that you allow the 17th of November to pass unmarked. Σας προτείνω να επιτρέψετε η 17η του Νοεμβρίου να περάσει απαρατήρητη. Αν θεωρείτε δηλαδή ότι η κυβέρνηση, μιλάμε για παλιά, δεν έχει κάνει κανένα έγκλημα, ας αφήσουμε τη 17η, ας μην την τιμούμε ως μέρα αντίδρασης εναντίον της δικτατορίας. Ας μην την τιμούμε, γιατί δεν υπάρχει αντίδραση σήμερα, για παράδειγμα. But if you see what I see, if you feel as I feel, and if you would seek as I seek, λέει, αν δείτε αυτά που βλέπω εγώ, αν αισθάνεστε αυτά που αισθάνομαι εγώ, αν ψάχνετε και ερευνάτε όπως ψάχνω και ερευνώ εγώ, δηλαδή αν ψάχνετε τα πράγματα και δεν τρώτε μασημένη τροφή από τα συστημικά μέσα,
που σας πληροφορούν και σας γεμίζουν το κεφάλι με αηδίες. I ask you to stand beside one here from tonight, outside the gates of Parliament. Σας ζητώ να σταθείτε ο ένας δίπλα στον άλλον, έξω από το κοινοβούλιο, and together we shall give them a 17th of November that shall never ever be forgotten. Και μαζί θα τους δώσουμε μία 17η του Νοέμβρη που ποτέ δεν θα ξεχαστεί. Αυτός ήταν ο λόγος του V for Vendetta. Πραγματικά μία εξαίρετη ταινία, σας συστήνω να τη δείτε, λογικά υπάρχει και στο ίντερνετ και ελπίζω αυτά να σας έχουν δώσει ένα μήνυμα. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.